Stooges. Come on. Ένα μουσείο αλλιώτικα από τα άλλα ξεδιπλώνει την ιστορία του ελληνικού κινηματογράφου σαν μπομπίνα αναμνήσεων. Έχω δει την πλατεία με τα Περιστέρια στην κινηματόγραφο. Θα γυρνάμε στα κέντρα όλη τη νύχτα και θα χορεύουμε. Τσα-τσα-τσα. Το Μουσείο Ελληνικού Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης είναι πραγματικότητα. Έθανας! Μας πιάσανε! Θανάση! Να την κοπανίσουμε! Δεν την βγάζω άλλη νύχτα στη στέλη! Άσου ρε, το φανάρι! Το φανάρι, ποιο φανάρι! Τις μηχανείς ρε, σούσβησε! Μουσική. Άντε φτιάχτω πριν μας τα σπάσουνε! Άντε! Μα δεν είναι κάρβουν αυτά! Το σπαγκόραμα για δυο δεκάρες διαφορά! Για κοίτα τώρα, είναι εντάξει! Μέσα από τις ταινίες που στιγμάτισαν συγκεκριμένες εποχές, αποκωδικοποιείται με τη σύγχρονη γλώσσα που απαιτείται να χρησιμοποιεί ο μουσιακός χώρος ως εκφραστής ιστορικών αναφορών η ιστορία της Ελλάδας καρέ-καρέ. Αχ, πάρτε τώρα παιδιά αυτό από τα μάτια με τη φλόνη! Αχ, ευχαριστώ ρε Μαρινάκη για τη σκιά. Μοτέρ! 23 ένα πρώτο! Οχ, η μύτη μου! Ένα μουσείο που θέλει να χτιστεί πάνω σε δύο βασικά μότη. Θέλουμε να αγαπήσετε λίγο περισσότερο το ελληνικό σινεμά και παρακαλώ αγγίξτε. Αυτές είναι οι δύο προτροπές που θα κάναμε προς τους θεατές. Και εν τέλει, αν συμβούν αυτά τα δύο, πιστεύουμε ότι θα συγκινηθούν και θα είναι σαν να έχουν δει μία ταινία με τον τρόπο ενός κρεμμυδιού που ξεφλουδίζεται. Ή θα μείνουν στην υπόθεση, την εξωτερική επιφάνεια ή θα δουν και όλες τις κρυφές γωνιές που έχει αυτό το μουσείο. Τα εγγένεια του μουσείου τίμησε με την παρουσία του ο Έλληνας δημιουργός που ταύτισε το όνομά του με την κινηματογραφία στην Ελλάδα. Ο βραβευμένος μεταξύ άλλων και με χρυσό φοίνικα Θεόδωρος Αγγελόπουλος, ο οποίος τιμητικά ήταν ο πρώτος επισκέπτης του μουσείου. Μορυφίση! Μόνη σου είσαι! Μόνος μου είμαι κι εγώ! Πάρε ένα μπισκότο! Νομίζω ότι έχει πέσει πολλή δουλειά και πολύ έτσι μεράκι στο μουσείο. Απλώς έχει την αίσθηση κανείς ότι θα πρέπει να μπαίνει ένας-ένας οι επισκέπτες, γιατί ο χώρος είναι μικρός. Βεβαίως θα ήταν το ιδανικό να κάνει ο καθένας το δικό του ταξίδι σε αυτό το μουσείο και στην ιστορία του ελληνικού σινεμά. Τι θα μας πείτε, κυρία Ρένα? Δεν μου λες από πού βάλανε το δίσκο. Έχω στενάχωρη καρδιά. Θα μας πείτε η μεγάλη επιτυχία του Μίμη Πλέσα. Έχω στενάχωρη καρδιά. Οι ταινίες του αποτελούν μέχρι σήμερα το μέσο με το οποίο χιλιάδες οικογένειες διασκεδάζουν από τα σπίτια τους. Δεν χρειάζονται περαιτέρω συστάσεις για τον άνθρωπο musical, το Γιάννη Δαλιανίδη. Απόψε ήρθα για να πιω λιγάκι παραπάνω. Τέτοια που είναι η ζωή, τέτοια κι εγώ τις κάνω. Είναι ένα πάρα πολύ καλά οργανωμένο μουσείο, ένα μουσείο που το χρειαζόταν ο ελληνικός κινηματογράφος. Χαίρομαι ακριβώς για την άρτια δουλειά που έχει γίνει εδώ πέρα και χαίρομαι ακόμα περισσότερο γιατί αυτό το μουσείο γίνεται στην πατρίδα μου. Η Θεσσαλονίκη ήταν πάντα πρωτοπόρα και η Θεσσαλονίκη είναι θαρρής η πρωτεύουσα του ελληνικού κινηματογράφου με το φεστιβάλ το κινηματογραφικό και με όλα. Το χρειαζόταν αυτό το μουσείο. Έγινε αυτό το μουσείο και το θαυμάσαμε αυτό το μουσείο. Διαδραστικοί χώροι, αντικείμενα άμεσα συνδεδεμένα με τους δημιουργούς και τις ταινίες τους, φορέματα και ρούχα που προσέφεραν οι άνθρωποι της 7ης τέχνης, quiz και παιχνίδια, βραβεία και αφίσες, είναι μόνο μερικά από τα εκθέματα που ζωντανεύουν τον πρωτότυπο λειτουργικό παράδεισο. Πάντως πρόσεξε τι θα πεις, μη με κάνεις και ανατριχιάσω γιατί ξέρεις πώς θα γίνω. Πώς? Έτσι! Το Μουσείο Κινηματογράφου Θεσσαλονίκη σε κάνει να αγαπήσεις ακόμα και τις σκοτεινές σελίδες ενός κινηματογράφου άγνωστου ή ακόμα και παρεξηγημένου. Χωρίς όμως κανείς από τους δύο να κατορθώσει αυτό το οποίο στην ταινία σας ναι μεν φαίνεται, αλλά δεν προσδίδει ούτε φυγή, ούτε τάση, ούτε ταυτότητα. Κλείστε!
χωρίς κανένας από τους δύο να καταλάβει, και περισσότερο ο θεατής, κύριε Σεμπέκο, ποια είναι η αρχή, ποια είναι το μέσο, ποια είναι το τέλος, όλα αυτά. Εντάξει, άμα είναι έτσι, γουστάρω κι εγώ. Ποια δουλειά νομίζετε ότι κάνουμε εμείς στο κέντρο, κύριε Σεμπέκο? Κριτσίνιας πάμε. Καλός ή κακός κινηματογράφος, αποδεκτός ή λιγότερο αποδεκτός, άρτιος ή με δυσλειτουργίες αφήγησης, ο ελληνικός κινηματογράφος παραμένει ένα παλώμενο μέσο το οποίο αντικατοπτρίζει τα πάθη και τις αδυναμίες του λαού μας όσο καμία άλλη τέχνη. Τρώτη μακαρόνια, τρώτη μακαρόνια, η ποιότης μας όλους σας γνωστή. Τρώνε οι παππούδες, τρώνε και τα εγγόνια. Για λίγη φαλάκρα, το μου κάνει ρεφλέ. Άλλαξε ένα φως, για να τελειώνουμε.